Πάμε. Καλησπέρα σας. Είμαστε οι μαθήτριες του Γυμνασίου και των Λυκειακών Τάξεων Λιμού Πρεσπών και σας παρουσιάζουμε την εταιρεία Spin-Off που δημιουργήσαμε στα πλαίσια του Πανελλήνιου Διαγωνισμού Νανοτεχνολογίας Quantum Spin-Off. Έχουμε χωρίσει την εργασία μας σε 3 μέρη. Το πρώτο μέρος με το οποίο θα ξεκινήσουμε αφορά το προϊόν μας, το οποίο είναι μαγνητικά νανοσωματίδια για εφαρμογές μαγνητικής υπερθερμίας. Το δεύτερο μέρος αφορά την ίδρυση και τα χαρακτηριστικά της Spin-Off εταιρείας. Το τρίτο και τελευταίο μέρος αφορά την αγορά του φαρμάκου στην Ελλάδα. Νανοτεχνολογία. Είναι η επιστήμη, η μηχανική και η τεχνολογία στην νανοκλίμακα. Με άλλα λόγια, είναι η μελέτη και η χρήση εφαρμογών εξαιρετικά μικρών διαστάσεων σε πολλά επιστημονικά πεδία. Μαγνητική υπερθερμία. Παρασκευή φαρμάκων με μαγνητικά νανοσωματίδια για τη μέθοδο της μαγνητικής υπερθερμίας. Η μαγνητική υπερθερμία είναι μέθοδος θεραπείας του καρκίνου. Στοχεύει τα καρκινικά κύτταρα και δεν βλάπτει τα υγιή. Τα καρκινικά κύτταρα περιβάλλονται με νανοσωματίδια οξυδίου του σιδήρου, τα οποία δονούνται σε ένα μαγνητικό πεδίο. Τα κύτταρα θερμαίνονται μέχρι να καταστραφούν στους 43 βαθμούς Κελσίου. Υπερπαραμαγνητισμός. Είναι το φαινόμενο που κάνει τα μαγνητικά νανοσωματίδια κατάλληλα για εφαρμογές μαγνητικής υπερθερμίας. Λόγω των μικρών τους διαστάσεων, τα μαγνητικά νανοσωματίδια πάβουν να είναι μόνιμοι μαγνήτες. Απουσία εξωτερικού μαγνητικού πεδίου. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι ο μαγνήτης και ο μαγνητήτης. Για τη σύνδεση νανοσωματιδίου μαγνητήτη, αρχικά διαλύουμε σε ένα δοχείο νερό με δεξτράνη ανακατεύοντας συνεχώς και σε θερμοκρασία περίπου 35 βαθμούς Κελσίου. Έπειτα πάλι σε νερό διαλύουμε διχλωριούχο και τριχλωριούχο σίδηρο με αναλογία μόλ 2/1 με ταυτόχρονη προσθήκη υδροχλωρικού οξέως. Ανεβάζουμε τη θερμοκρασία του δοχείου στους 40 βαθμούς Κελσίου και προσθέτουμε υδροξίδιο του αμμονίου και το διάλειμμα ιόντος σιδήρου. Η θερμοκρασία έπειτα από σταδιακή αύξηση 15 λεπτών σταθεροποιείται στους 60 με 70 βαθμούς Κελσίου. Μετά από 80 λεπτά απομακρύνουμε το δοχείο από την αιστεία και τοποθετούμε το προϊόν σε λιτρό νερού ώστε να ψυχθεί στους 30 βαθμούς Κελσίου. Ο καθαρισμός του υλικού προϊόντος. Μοιράζουμε το προϊόν σε 10 φιαλίδια και το φωτογεντρίζουμε. Μετά το τέλος της φωτοκέντρησης, προσθέτει στο προϊόν επιπλέον νερό. Ακολουθεί ανακάτεμα. Το προϊόν αλλάζει δοχείο και μπαίνει στο λιτρό υπερήχων για να μειωθούν τα συσσωματώματα από τη φυγοκέντρηση. Ξαναγίνεται η φυγοκέντρηση και ανακάτεμα. Ακολουθεί ήπια φυγοκέντρηση. Τέλος, το κολοειδές αποθηκεύεται στο ψυγείο για να εξεταστεί στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Για το έλεγχο του υλικού προϊόντος χρησιμοποιήσαμε ηλεκτρονικό μικροσκόπιο σάρωσης για να ελέγξουμε το προϊόν. Προετοιμάσαμε τα δείγματά μας και τα τοποθετήσαμε σε κλίβανο. Επικροσώσαμε τα δείγματα υπό συνθήκες κενού. Βάλαμε τα δείγματα στο μικροσκόπιο και πήραμε εικόνες μεγέθυνσης κατά 2.500 και 5.000 φορές. Σε όλες τις εικόνες εκκρινούνται νανοσωματίδια κολλημένα μεταξύ τους. Το δεύτερο μέρος της εργασίας μας περιλαμβάνει τη δημιουργία μιας Spin-Off επιχείρησης. Εμείς δημιουργήσαμε την νανομέτρηση ΑΕ, μια φαρμακοβιομηχανία που δραστηριοποιείται στο τομέα παρασκευής και πώλησης νανοφαρμάκων. Στόχος κάθε επιχειρηματικής κίνησης είναι η επιτυχία. Κάθε επιχείρηση στο ξεκίνημά της κάνει ένα επιχειρηματικό σχέδιο για να ορίσει κάποια βασικά σημεία και να πορευτεί αναλόγως. Αυτό έγινε αναλύοντας τα 9 στοιχεία του καμβά του επιχειρηματικού μοντέλου, τα οποία σας παρουσιάζουμε στη συνέχεια. Η νανομέτρηση ΑΕ είναι φαρμακοβιομηχανία και δραστηριοποιείται στην παρασκευή νανοφαρμάκων. Η αξία της επιχειρηματικής πρότασης είναι ποιοτικής και οικονομικής φύσης, τα προϊόντα της εταιρείας μας. Χάρη στα νανοσωματίδια που περιέχουν, στοχεύουν μόνο στα καρκινικά κύτταρα και έτσι δεν ταλαιπωρούν τον οργανισμό με παρενέργειες. Παράγονται με φυσικά προϊόντα, τα οποία με τη βοήθεια της νανοτεχνολογίας ομογενοποιούνται και παίρνουν τη μορφή ενέσιμων διαλυμάτων. Υπόσχονται ίαση και καλή ποιότητα ζωής. Είναι φθηνότερα από τα αντίστοιχα που κυκλοφορούν στην αγορά. Το τμήμα της αγοράς το οποίο στοχεύει η νανομέτρηση ΑΕ είναι οι ιδιωτικές κλινικές, τα δημόσια νοσοκομεία, οι ιατροί και οι συνταγογράφοι, οι φαρμακοποθήκες και τα φαρμακεία. Το στοιχείο αυτό, τα κανάλια διανομής. Το στοιχείο αυτό αφορά στη διανομή και προώθηση του προϊόντος μας και αναζητούνται τρόποι προσέγγισης των πελατών. Τα κανάλια διανομής μας είναι οι ιατρικοί επισκέπτες, παρουσία σε επιστημονικά συνέδρια, ημερίδες φαρμακολογίας και ιατρικής, συμμετοχή σε εκθέσεις φαρμακευτικών προϊόντων, δημιουργία ιστοσελίδης διαφήμισης στο διαδίκτυο, δημιουργία διαφημιστικών φυλαδίων ή εντύπων με τα προϊόντα και τις ιδιότητές τους για ενημέρωση των ιατρών και των νοσοκομείων και διαφήμιση σε ιατρικά περιοδικά. Η διανομή των προϊόντων θα γίνεται με
Επιλέγουμε να έχουμε προσωπικές σχέσεις με τους πελάτες μας, ώστε να αντιλαμβανόμαστε και να καλύπτουμε έγκαιρα τις ανάγκες τους. Για τον λόγο αυτό, συμμετέχουμε χορηγοί σε εκδηλώσεις περίοδους νοσοκομείων και κλινικών, σε εορταστικές και ειδικές περιόδους. Καλύπτουμε έξοδα ιατρών προκειμένου να παρακολουθήσουν επιστημονικά ιατρικά συνέδρια. Προσφέρουμε δώρα σε εορταστικές περιόδους. Εδώ παρουσιάζονται οι βασικές δραστηριότητες της επιχείρησής μας, οι οποίες είναι: έβρεση προμηθευτών ανάλογα με την αξιοπιστία τους, την τιμολογική τους πολιτική, την ικανότητα αντίδρασής τους στις απαιτήσεις, βελτίωση προϊόντων και υπηρεσιών. Αγορά μηχανημάτων, παρασκευή προϊόντων, διαφήμιση, πώληση, πληρωμή όλων των εμπλεκομένων. Εδώ αναλύονται οι πόροι που απαιτούνται για τη βιωσιμότητα της επιχείρησης. Πρόκειται για ανθρώπινο δυναμικό διαφόρων ειδικοτήτων, πρώτες ύλες, εξοπλισμός, μηχανήματα, κεφάλαιο, χρήματα. Στη συνέχεια, μελετάμε τους συνεργάτες και προμηθευτές που ασκούν επιρροή στο επιχειρηματικό σχέδιο, καθώς και τα κίνητρά τους. Πρόκειται για προμηθευτές πρώτων υλών, προμηθευτές υλικών συσκευασίας, ανθρώπινο δυναμικό, επιχείρησης και διαφημιστές. Πρέπει να ικανοποιούνται οι ανάγκες όλων για κέρδος, φήμη και επιτυχία. Έσοδα. Εδώ μελετώνται οι ροές εισόδων της επιχείρησής μας καθώς και τρόπος πληρωμής. Πηγή εσόδων λοιπόν είναι η πώληση των προϊόντων. Οι πελάτες μπορούν να μας πληρώσουν με τραπεζική επιταγή. Η επιχείρησή μας έχει σταθερή τιμολογιακή πολιτική, λαμβάνει υπόψη τον όγκο των συναλλαγών. Ωστόσο, παρακολουθεί τις αυξομοίωσεις της τιμής αγοράς των πρώτων υλών και διαμορφώνει το τιμοκατάλογο της αντίστοιχα, ενημερώνοντας πάντα τους πελάτες. Έξοδο. Εδώ αναλύονται τα κυριότερα κόστη του επιχειρηματικού μας σχεδίου, τα οποία μπορεί να είναι σταθερά αλλά και μεταβατά. Οι κυριότερες δραστηριότητες στις οποίες θα πρέπει να ανταποκριθεί οικονομικά η εταιρεία είναι αγορά ενοικίαση εγκαταστάσεων, αγορά εξοπλισμού, γραφείου, μηχανημάτων, πρώτων υλών, υλικών συσκευασίας, αυτοκινήτων. Θα συνυπολογίσουμε το κόστος διαφήμισης, ανθρώπινου δυναμικού, μεταφοράς. Επίσης, το φωτισμό, τη θέρμανση, την ίδρυυση και τα αναλώσιμα. Περνάμε στο τρίτο μέρος της παρουσίασης με θέμα την αγορά των φαρμάκων στην Ελλάδα. Το φάρμακο είναι κοινωνικό αγαθό, του οποίου η παραγωγή και εμπορία αποτελεί έναν από τους πλέον αυστηρά ρυθμιζόμενους κλάδους της οικονομίας εξαιτίας του θεσμικού πλαισίου που καθορίζει ασφυκτικά την παραγωγή, τη διακίνηση, την αποθήκευση, τη διασφάλιση της ποιότητας, τον ανταγωνισμό, την τιμολογιακή πολιτική, τη συνταγογράφηση και τις συνθήκες αγοράς γενικότερα. Η παραγωγή και διάθεση φαρμακευτικών προϊόντων είναι ένας από τους πιο δυναμικούς κλάδους της ελληνικής βιομηχανίας. Αυτό οφείλεται κατά κύριο λόγο στην αύξηση των επενδύσεων στον κλάδο με τη δημιουργία νέων μονάδων παραγωγής και κατασκευής φαρμακευτικών σκευασμάτων. Αν και σε περίοδο κρίσης, η φαρμακοβιομηχανία εξακολουθεί να αντιστέκεται στεναρά έναντι της συνεχιζόμενης ύφεσης, αποδεικνύοντας ότι αποτελεί έναν ισχυρό κλάδο με μεγάλη αποδοτικότητα. Στο σημείο αυτό, δημιουργείται η spin-off εταιρεία με το όνομα Νανομέτρηση ΑΕ, η οποία θα έχει έδρα τη Φλόριντα και αντικείμενο την παρασκευή και πώληση των φαρμάκων. Η εταιρεία θα στεγαστεί στη βιομηχανική περιοχή σε οίκημα διαστάσεων 300 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο θα μισθωθεί για το σκοπό αυτό. Προχωρήσαμε στις απαιτούμενες διατυπώσεις για τη σύσταση της εταιρείας. Αφού έγινε η προέγκριση της επωνυμίας, κατοχυρώθηκε η επωνυμία από το οικείο του δελτίου. Συντάχθηκε το καταστατικό. Έγιναν όλες οι απαραίτητες ενέργειες για την έγκριση του καταστατικού από τις αρμόδιες υπηρεσίες. Εφόσον πήραμε όλες τις εγκρίσεις από όλες τις αρμόδιες υπηρεσίες, προχωρήσαμε στη θεώρηση βιβλίων και στοιχείων. Τα βιβλία είναι απόρριτα και κανείς δεν έχει δικαίωμα να λαμβάνει γνώση αυτών εκτός από την εφορία. Αποφασίσαμε για τα απαιτούμενα έγγραφα, τα οποία είναι τιμολόγιο, δελτίο αποστολής, φορτωτική, μπλοκ επιταγών, μπλοκ αποδείξεων ίσπραξης επιταγών. Στα πλαίσια δημιουργίας της εταιρείας μας, κατανείμαμε δραστηριότητες και δημιουργήσαμε το ακόλουθο οργανόγραμμα, το οποίο περιλαμβάνει διευθύνοντα σύμβουλο και αναπληρωτή αυτού, νομικό τμήμα, τμήμα εσωτερικού ελέγχου και μηχανοργάνωσης, τμήμα διασφάλισης ποιότητας, διευθυντή ανθρώπινου δυναμικού, τμήμα έρευνας και ανάπτυξης, δημοσίων σχέσεων, τμήμα marketing. Συζητήσαμε τους πόρους για τη χρηματοδότηση της εταιρείας μας και καταλήξαμε στις εξής επιλογές. Η χρηματοδότηση θα γίνει με ίδια κεφάλαια, με χρηματοδότηση από το Υπουργείο Ανάπτυξης ως spin-off εταιρεία με το αποσχετικό αίτημα, με μελέτη της δυνατότητας ένταξης της εταιρείας στο επιχειρησιακό πρόγραμμα,
ανταγωνιστικότητα, επιχειρηματικότητα και καινοτομία. Θα κλείσουμε την παρουσίασή μας με το όραμα και τους στόχους των αναμέτρησης ΑΕ, καθώς είναι απαραίτητα για την επιτυχία και τη μακροβιότητα κάθε επιχείρησης. Το δικό μας είναι. Διαθέτοντας ευελιξία, ταχύτητα και προσαρμογή στις νέες απαιτήσεις, στοχεύουμε να εδραιωθούμε σε πρωτοπόρο φαρμακοβιομηχανία και να προσφέρουμε στο κοινωνικό σύνολο και την ελληνική οικονομία. Ενσωματώνουμε τις νέες τεχνολογίες στην εργασία μας και βασιζόμαστε στους ανθρώπους που είναι η δύναμή μας. Επιδίωξή μας είναι η εργασία της νανομέτρησης ΑΕ να αποτελεί σημαντικό σταθμό για την πραγματοποίηση των επιχειρηματικών της φιλοδοξιών. Όλοι μαζί εργαζόμαστε με όραμα, αφοσίωση και πίστη για την παραγωγή ποιοτικών φαρμάκων και τη θεραπεία ασθενειών. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.